Γεια σας. Roblox. Πάμε. Πάμε. Για τα τραγούδια μην ανησυχείτε, είναι δικά μας. Πάμε, μπαίνουμε. Ωραία, μπαίνω. Πατάω και πού πάω. Α, τι πατάω. Αυτό εδώ. Δεν μπαίνουμε εκεί, αγόρι μου. Πού μπαίνουμε. Yes. Τι λέει. Φύγε, φύγε. Εντάξει. Φύγε. Φεύγω. Εδώ, εδώ. Α, εντάξει. Μπαίνω, να. Οκ. Όσο εγώ μιλώ γιατί εδώ ο Άγγελος καθυστέρησε λίγο. Πάμε. Εγώ έχω Έρτσα εδώ πέρα. Έγινα ο παταπίμ. Πρέπει να φύγουμε γρήγορα. Φύγε, Άγγελε. Το πήρα. Κι εγώ τον πήρα. Πού τον πάμε. Στη βάση σου. Πάμε στη βάση μου. Πού είναι η βάση μου. Εκεί που σου έχει το βελάκι μου. Να, το βελάκι μου. Πάμε λοιπόν να παίξουμε λίγο. Πάμε να πάρουμε κι άλλο ένα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε να πάρουμε λίγο δύναμη. Πάμε. Τι κάνεις ρε πού. Παίρνω δύναμη, αγόρι μου. Εγώ πώς παίρνω δύναμη. Σε κατεβάω. Πας στο... Πού είσαι. Α, νάτος. Έχεις πάει στη βάση σου, τραβά στη βάση σου. Έχω πάει στη βάση. Τράβα να πάρεις λεφτά. Και να πάρω. ανεβάσεις το brain roll σου. Εντάξει. Ωπα, πίσω. Εκεί. Εδώ. Ωραία, ανέβασε το πάντα πάνω στο... Εδώ, τα level. Α, Εκεί. Και τράβα τώρα να πάρεις τέτοιο που θέλεις. τι. Να Δύναμη. ανεβάσεις τη δύναμή σου. Πού είναι η δύναμη. Ωπα, τέρμα. Ψαλιδάρα. Τι λέει. Τίποτα. Α, εντάξει. Πού πάρεις. Πού έχεις μπει. Εδώ έχω. Α. Μου λέει το βελάκι. Α, νάτος. Μην το χάσω, ρέαρ. Έλα, πήγαμε στο ρέαρ. Μην το χάσω. Κάτσε να πάρω δύναμη, φίλε. Κάτσε να πάρω δύναμη. Ναι, ρε φίλε, το πήραμε το ρέαρ. Κάτσε να πάρω δύναμη, φίλε. Εντάξει. Ναι. Κοίτα βάσει ο άλλος, ρε φίλε. Τι. Ό,τι πλήρωνες έχει. Να σου πω πώς το κάνουμε. Κοίτα, Άγγελε, πώς το κάνουμε. Πατάς κλικ, πατάς πάνω στην οθόνη. Εδώ, κλικ. Ναι, Α, εντάξει, ωραία. οκ. Πώς το κάνω. Πάμε λεφτάκια και να πάμε να βάσουμε λίγο. Άγγελε, πώς το κάνω. Αυτό αγόρι μου. Του γελείς. Αγόρι μου, δεν μπορώ, το έκανα. Λοιπόν, για να κάνω. Και λέμε, θέλει 7.000. Τικ. Πάμε για άλλο ακόμα, για ένα ακόμα. Ρίχνω. Αχ, παραλίγο. Έρτσα. Έγινα. Έλα. Πάλι αυτός. Ωραία. Πάμε πάλι για ρέα, Έχει ακόμα. Λουμπίνι πιτσίνι. Nubini Pizzanini. Δεύτερο, μπρέιον. Τικ. Το. Για με 7.000, πόσο θέλει ακόμα να το βάσουμε λίγο. Θέλει 5. Άρα λάθη. Άρα 200. Είμαστε μπαμ, πήγαμε 8.000. Πάμε να το βάσουμε λίγο τη δύναμη. Πήραμε κι άλλο. Έρτσα πάνω στο δέντρο. Τρώμε. Φόβο. Να πάμε να ανεβάσουμε και το τρέξιμο. Πού το ανεβάζω. Α, εδώ.
Κοντά, Άγγελε. Πώς τραβώ. Κοντά. Επίσης να πάει στο Real. Μπορεί παταπίν. Μπορεί παταπίν πήρα ρε. Πάρε κι εσύ. Patapim. Έχω φτάσει 0-5. Τώρα. Κάτσω να αναβαθμώ τη δύναμη. Θέλω πολλά ακόμα γάμο. Πάμε να ανεβάσουμε το τρέξιμο. Και εγώ τα ανέβασα full. Και να τα ανεβάσουμε. 2.000. Άγγελε, έτυχα στο νερό. Ρεαρ. Μπαλερίνα καπουτσιάι. Έλα ρε, όχι ρε φίλε. Ακόμα. Α, ρε. Ναι ρε φίλε, ρε. Α, και εσύ. Σε λέπω, τρέχει. Brito bandito. Μποπρίτο, μπροπί. Κάτσε ρε, εσείς μαζέψεις πάρα πολλά. 3 μπέρτορ. 4 μπρέιοντς. Πού είσαι? Πού είσαι ρε? Εδώ εσύ είσαι. Εσύ είσαι, να. Να ανεβάσουμε λίγο τα μπρέιοντς. Ναι, εγώ είμαι. Λοιπόν, παίρνουμε όλα τα αυτά. 16.000. Θα πάω 70.000 ρε φίλε για να πάρω. Θα ανεβάσω τη δύναμη. Με λίγο να ανεβάσουμε. Έχουν πάρει 1, 2, 3, 4. Έχω πάρει. Έχω πάει 4 κατεστάρικα. Ψέστηκα. Έχω πάει 4 κατεστάρικα, μιλέ. Μέχρι να ανεβεί η δύναμή μου. Λίγο. Πολύ. Αγγέλε, έλα εδώ, πίσω. Πούς. Πίσω. Εδώ. Εσύ μου κρατάς εδώ. Το θέλω αυτό. Το θέλω, please, δεν μου το. Πάρ' το. Πώς το δίνουμε, έλα, δεν φίλε, και το θέλα. Δεν μπορούμε να το δώσουμε. Α, έλα, βάλ' το στη βάση μου. Έλα, βάλ' το στη βάση μου και εγώ σου βάλω. Θα μου δώσεις το δικό. Αυτή δεν είναι η βάση σου. Θα μου δώσεις το δικό. Αυτή δεν είναι η βάση σου. Ποια? Αυτή δεν είναι η βάση σου εδώ. Με την μπαλερίνα καπουτσίνα. Έλα εδώ. Αυτή είναι. Όχι. Έλα να σου δείξω. Να. Αυτή σου λέει, εδώ είμαι. Εντάξει. Πάω να... Έλα, δεν μπορώ να την αφήσω. Πάω να την βάλω στη βάση σου. Δεν μπορώ να την αφήσω. Πάω να Δεν την βάλω πειράζει. στη φάση. Όχι, δεν μπορώ. Δεν μπορείς. Εντάξει. Πάω να την βάλω στο... Έλα, δεν πειράζει. Μπορώ με ρομπάτ να πάρω αυτά εδώ. Κοίτα με αυτά εδώ πέρα. Με Για ρομπάτ. να τα κλέψεις. Ναι, ρε. Έτσι είναι λίγο βλακία να κλέψεις. Θα παίξουμε λίγο σωστά. Θα βάλει μια... Ωραία. Μου έχει δώσει 35.000. 55.000 λοιπόν. Πάμε να ανεβάσουμε λίγο ακόμα την ταχύτητα. Πολύ... Ταχύτητα θέλει μόνο ρε, ταχύτητα. Πολύ λίγο ακόμα. Ταχύτητα θέλει μόνο. 65. Κόλλησα, Άγγελε. Κόλλησα, Άγγελε. Κοίτα εδώ τι μου βάλε ρε.
Κοίτα τώρα τι μου βάλε ρε γάμο το... Για ενημέρωση. Μην το σπάσω. Κοίτα εδώ ρε. Κοίτα. Κοίτα εδώ ρε. Μπες, πάτα πάνω σε μένα και μπες. Πάτα απλά. Και μπες. Και πάτα το μπλε. Boneca Ambalabu. Πονέγκα αμπαλαμπού πήραμε λοιπόν. Δεν πιστεύω να φύγουν τα μπρέιτρο μου. Τράβα στη βάση Όχι, μου. είναι η βάση, όχι. Τράβαν στη βάση μου να δεις. Δεν έχουν φύγει όλοι. Για πού είναι. Όχι, πάλι Να το, η βάση μου. Πάλι πονέγκα μπαλαμπού ρε φίλε. Συγγνώμη για τη διακοπή. Δώσουμε λίγο. Πάμε. Πάλι μπαρέλι είναι κατσίνα. Πάλι γάμο του μην το σπάσω. Έλα. Πάμε 500 τη δύναμή μας. Το πήγα επί 2. Εντάξει μου το λες το τέλος. Ξανά. Σε βλέπουνε. Συγγνώμη ξανά. Σε κάνει και με εκεί πέρα ρε βλάκα. Συγγνώμη σε αυτόν που μου έδωσε. Αυτός είναι λεβάρι. Ω, μπερδεύτηκα με εκείνη Πάμε και... χίλια. Γεια σας παιδιά, σήμερα μπερδεύτηκα. Αυτή είναι τα βάρη. Κοντεύουμε στα 1000. Έλα. Ρε, 1000. τρελή δύναμη Παρτού. Τρελή δύναμη. Κάτσε να πάρω κι εγώ ένα πιο δυνατό. Πού θα πάει. Να το, Παραλίγο epic. να το. Τι? Παραλίγο για epic. Τι ρε φίλε. Gangster Futera. Gangster Fruitari. Πας τη βάσουμε. Πήραμε Gangster Fruitari. Diamond, φίλε, Diamond. Θα πάρουμε και epic. Bye. Κοίτα πως έχω πάει ρε. Λοιπόν, κάνω μια διακοπή και επιστρέφω. Επέστρεψα λίγο, παιδιά. Όλο διακοπές κάνεις ρε άγγελε. Εγώ δεν Καλά, κάνω. ναι. Θέλω να δω λίγο δύναμη. Όχι. Πάμε λίγο για κι άλλο. Δύναμη πρέπει να το πάμε 700. Πάμε να ανεβάσουμε ταχύτητα. Πρέπει να ανεβάσω ταχύτητα. Είμαι... Έλα. Αυτό το τρόπο. Σώμα μου. Ελπίζω, έλα. Πάμε για epic. Πάλι για λίγο epic. Παντίτο. Και εσύ αυτό έτυχες. Ναι ρε αυτό εδώ κοίτα. Αλλά εγώ έτυχα τον Diamond. Εγώ άτυχα το μαύρο. Bobrito Bandito. Μπρομπίτο παντίτο λοιπόν. Εγώ μπρομπίτο είμαι λέει. Πάμε λίγο. Θα πάρουμε τα πολλά. Θα ανεβάσω και τα crayons level. Τον 6. Όλα στα 6. Πάμε. Δώσε. Πάμε 7. 6, 7, 6, 7.
Πού θα πάω. 7, Πάω στη βάση, 7, πάω να αγοράσω. Πάω να αγοράσω τέτοια. 7. Πάμε για epic. Πάλι μπρομπί το μπαντί. Epic. Πάλι μπρομπί το μπαντί. Έλα για epic, έλα. Όχι πάλι. Πάλι ρε. Πάμε, συγγνώμη, πάει για τη διακοπή. Παιδιά, όλο μας σταματάνε παιδιά να αναλύσουνε. Δεν μπορούν να σκέσουν. Να σου πω, μου βάλεις και εμένα τη φάτσα που δείχνω την Αντριάννα. Έτσι, μου βάλεις και εμένα τη φάτσα. Μάτα. Μπαλερίνα καπουτσίνο. Σκάσε. Μπαλερίνα καπουτσίνο λοιπόν. Πάμε. Πρέπει να πάω για epic, φίλε. Epic. Και εγώ θα κάνω. Πρέπει να πάω για epic. Και εγώ θα κάνω αυτό το που λες. Ανεβούμε δύναμη. Και εγώ κάτσε. Να πάω στα 300.000 ευρώ, φίλε. Δώσε. Πρέπει να πάμε τρελή δύναμη. Πάμε λίγο κομμάτι. Πάμε να έχει πάει 19. Κοίτα. Θέλει κι άλλο. Στα 200.000 πρέπει. Λοιπόν, θα τα αφήσω να γεννήσουν. Και εγώ θα κάνω το ίδιο. Θα αφήσουμε να πάνε Να πάνε 400 και και να προσπαθήσω να πάω λίγο στο epic, ρε φίλε. πάμε στα epic. Πάμε epic, έλα τώρα Πάμε please. epic. Please. Τουλάχιστον legendary epic. Πάλι rare. Πάμε λίγο. Λεφτά. Συγγνώμη πάλι για τη διακοπή, όλα με σταματάνε. Έλα, please, πάμε στο epic. Έλα, epic. Μας σταματάνε. Όχι, Το τσέπο. δεν το θέλω αυτό το πράγμα. Θέλω να πάω στο epic. Λοιπόν, παιδιά, να ανεβάσουμε λίγο δύναμη. Τώρα 3 λεπτά. Θα πάει σε 400. Γεια σου, Άγγελε. Πού είσαι? Εγώ, εδώ, στην κυρία, παίρνω δύναμη. Ταχύτητα. Εσύ είσαι αυτό, Αντρέ. Παίρνας εκεί στην ταχύτητα. Εσύ είσαι. Πάμε. Τρελή δύναμη. Πάμε λίγο να κάνουμε και προς τα κουλά. Κάνουμε και μια Εσύ ακόμα αυτό έχεις, ρε φίλε. και Ακόμα αυτό έχεις. ναι, ρε. Τραβά παράλληλο. Τραβά παράλληλο βάρος. Εσύ εγώ μου κάνεις. Πρέπει να ανεβούμε λίγο. Κι εγώ είμαι ίδιος με σένα τώρα. Έχω το ίδιο βάρος. Έχουμε το ίδιο βάρος, ρε. Πω, παιδιά.
Πιστεύω να άκουσα αυτό που είπε για κατά αυτό. Πιστεύω. Πάμε. Έτσι πάμε 2.000 ρε φίλε. Πες μου ότι πήγες με Epic. Rare. Ναι? Rare. Ναι. Rare. Πρέπει να πάω Epic φίλε. Δεν γίνεται. Εγώ μαζί. Πάμε, έλα, θέλω να πάω Epic. Θα πάρω μπρέολο της Epic. Δεν γίνεται. Έλα. Ναι, πήγα 2.000. Ελπίζω τώρα. Ελπίζω. Πάμε, Epic. Όχι ρε άρα. 3.000 δηλαδή θέλει να πάω ρε άρα. Εσύ είσαι αυτός στην παραλίνα. Ναι. Ω, πήλε, το πήγα εδώ, κοίτα με. Πήρα αυτόν. Πήρες τον κόλλητε. Κοίτα. Αγγελέ, είναι το τελευταίο μου και το κλείνω. Κοίτα με, έχω γεμίσει όλη τη βάτσα μου να την κλείσω. Να το κλείσω το βίντεο. Γιατί δεν το κλείσεις. Πρέπει να πάμε Epic. Ωραία. Αν δεν πάω Epic δεν πάω πουθενά φίλε. Ωραία. Πάμε λίγο Epic. Πάμε λίγο Epic και μετά κλείνουμε το βίντεο. Please Epic, please. Epic. Επιτέλους Epic. Όχι! Επιτέλους Epic. Ας το μιλότερο φίλε. Πρέπει να πας στο Epic που λες και εσύ. 40 βγάζει. Όχι ρε φίλε, δεν με νοιάζει. Karamararam. Πήγα Έλα, Epic, πάτα με. πήγα Εκεί. Epic, επιτέλους. Δεν με νοιάζει. Εγώ δεν έχω Epic φίλε. Δεν έχω Epic. Άντε γεια. Epic. Κλείνεις. Όχι. Τι. Θα συνεχίσω να την κάνω όλη τη βάση μου Epic. Εγώ όμως δεν μπορώ όμως γιατί όλο είμαι εδώ κοντά. Θέλω να πάω λίγο Epic. Πώς θα ανεβάζουμε το παιδί το δύναμη με το τρέξιμο, Όχι γαμώ, τι το έκανα. Δεν με νοιάζει ρε φίλε. Εκεί, πεπ. Λα, όχι. Να μου τύχει ένα καλό. Μπαλερίνα καπουτσίνο, δεν με νοιάζει τα αρχίδια μου. Πάτα με ρε, πάτα με. Πάτα στα αρχίδια μου. Θέλω Epic. Άμα Epic. Έλα πάμε για 70 700 δεν είναι 700. Εκεί, επιτέλους. 700 λοιπόν. Epic, φίλε, κοίτα με, Epic, Δεν κοίτα με, πήγες Epic, real είναι. Real, πρέπει να πάρω Epic, Πάμε να ανεβάσουμε κι άλλα ρε φίλε. Στο διάλ, πού να το βάλω εγώ τώρα αυτό. Να το έχω πίσω πάνω μου. Να το αφήσω πάνω μου. Πάμε. Έχω γεμίσει όλη τη βάση μου, πώς να το κάνω. Έλα εδώ να δεις λίγο. Τη βάση μου. Έχω γεμίσει όλα με τέτοια εδώ. Μπορεί να αλλάξεις ρε φίλε, να το βάζεις να αλλάξεις. Τι εννοείς. Και το χεράκι που σου δείχνει. Ναι, Πάτα το, πάτε το. το χεράκι. Αυτό. Και αλλάξεις. Και τώρα έχω δύο. Κοίτα με πάνω μου. Epic και κλείνω.
Άγγελε. Κοίτα την πήρα. Τι είναι αυτό. Κοίτα. Τι είναι αυτό. Πάει επί 50. Συν 50 πάει φίλε. Επί 2. Έχω σκάσει από τη ζέστη. Πάμε. Εκείνος εκεί ο Ντέκτορ. Έχω πάρει αυτόν το μπλε ρε. Αυτόν το μπλε. Diamond. Μπαντίντο, μπαντίντο. Ναι. Μπαντίντο, μπαντίντο. Πάμε λίγο. Το λέψε χεράκι, πάτε αυτό. 10.000 και ρίχνω. Εγώ κλείνω βίντεο, Άγγελε. Όχι, εγώ θα κάτσω μέχρι να κάνω τη βάση μου epic. Θες να κάτσεις? Πώς είσαι, τόσο εδώ είσαι εδώ. Εδώ κάνω γυμναστικούλα. Κλείτσε να... Δεν μπορείς. Πώς το Δεν είναι epic αυτό. Ρε, Πού τα στα epic. Πού είναι τα epic. Αυτό εδώ πέρα. όχι. Αυτό εδώ... Πού είναι. Αυτό εδώ πέρα παταπίμ. Ποιο είναι. Αυτός εδώ... Η αλατιέρα. Αλατιέρα. Αυτό... Ποια Πίσω. αλατιέρα. Πίσω. Ποια. Κάνε. Εκεί. Α, αυτή εδώ πέρα. Κάτσε την πάρω. Δεν μπορείς. Μπορώ. Πάρτε. Όχι. Άμα τι ρομπάκι. Μπορείς, α. Κάτσε μου βάλε μπαμπά μου αύριο ρομπάκι θα σου πω εγώ. Πάμε λίγο. Πάμε πίσω να πάει κάπου legendary. Legendary λες epic. Epic, κοντά για legendary. Θέλω αυτό εδώ πέρα. Το θρυλικό φιλέ. Αυτό κάνει ένα κάπου πιο πάνω από Robux. Δεν είναι Robux. Τι. Το πρέπει να μαζέψεις ένα CP. Α, Εκατομμύρια δηλαδή. ένα σιπί. Άπειρο. Questo mortione. Ωραία, ένα σιπί. Τα μαζεύω εδώ, κάθομαι εδώ πέρα και στη βάση μου. Πίστο μαντίτο. Κάθομαι εδώ στη βάση μου. Και Πάμε μαζεύω. κι άλλο epic. Περνάω από τη βάση μου. Ω φίλε, κι άλλο epic. Έχω δύο epic. Εγώ δεν έχω epic όμως. Έχω δύο epic. Κάνω όλη τη βάση μου epic φίλε και το κλείνω. Εγώ δεν έχω epic, γι' αυτό το κλείνω. Αχ, ακόμα. Όχι, εντάξει, μην το κλείνεις. Να το κλείσουμε μαζί. Ναι. Λίγο. Πρέπει να το ελέγξουμε όμως, άμα είναι καλό φιλέ. Αυτά τα λέμε. Κι άλλο epic. Δεν μην τα ακούτε αυτά. Αυτά τα ελέγχουμε με στο YouTube. Γι' αυτό μην τα ακούτε. Έχει πάρει και δύο μπρέν. Δεν έχω πάρει epic. Παιδιά, δεν με ακούτε από το tablet, αλλά όμως με ακούτε από το Άγγελ το κινητό. Waterdino. Πρώτα πριν. Έχω πάει τα σαγόρα που είναι πόσα έχω λεφτά, πόσα λεφτά έχω, ρε. Ρε, πόσα λεφτά έχω. Εδώ που λέει 100.000. 100.000. 1 million. Τραγουδάω παιδάκια. Όποιος θέλει τον Άγγελο Hacker, σου χακάρει το car parking τα πάντα, φίλε. Όποιος Θέλει θέλει. 7 million. Όχι ρε φίλε, θέλει 7 million. Εγώ μπορώ, για σου λουμπά, κάνε άκρη. Πάω να ανεβάσω το αρχιδίτα μου. Πάρω. Το θρυλικό που λέω. Το θρυλικό που σου λέω. Δώσ' το, σκάς το, λέ, πάμε. Πήρα το πήρα.
να δεις, Άγγελε, κοίτα εδώ. Κοίτα Το εδώ, έχω κι εγώ αυτό. Άγγελε, κοίτανε, Το κοίτα. έχω κι εγώ αυτό. Πάμε λίγο. Κάνει μισούλα. Έλα ρε φίλε, έλα σου καρβάκια όλα. Όχι πάλι αλατιέρα. Γκαμαραραραμ. Γκαμαραμ. Garamararam. Γκαμαραραμ. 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 Πάλι δύο φορές γκαμαραμαραμ. Ωραία, κοίτα εδώ, κοίτα. Έχει βάλει όλα τα Brainton, αλλά πετάνε, κοίτα. Κοίτα με. Κοίτα λίγο ρε κατρέι. Αγγελέ, κοίτα λίγο. Αγγελέ, κοίτα λίγο, κοίτα εδώ. Έχει βάλει Brainton, αλλά με τέτοιο. Κοίτα εδώ βασιλιάς. Βασιλιά μου, δώ μου ένα, σε παρακαλώ. Δώ μου ένα, σε παρακαλώ τουλάχιστον. Σου δίνει φίλε. Τι λέει. Παταλάκι θα σου δώσω. Τι λέει. Δεν ξέρω. 100.000 στάσεις και θα πάρεις αυτό, ναι. Εσύ είσαι ρε βλάκα. Δεν μπορείς. Κοίτα εδώ πανεδίδα. Αυτός τι σημαίνει τώρα. Ρε κάνουμε βίντεο ρε. Και το κλείνουμε παιδιά. Έλα σε κλεισάω. Παιδιά δεν έχει μπαταρία, γι' αυτό το τάμπλετ μου δεν έχει μπαταρία. Ένα τελευταίο λάνια και το κλείνω. Εσύ είσαι Και το θα- που ρίχνεις. Θα είστε σε αναμονή για part 2. Πήρες. Είναι epic. Τέλος, Έχει μπαρά, δεν γκαμαρα, μπορώ, μπαραμ. δεν μπορώ. Come here. Έλα Άγγελε, πού είσαι ρε Άγγελε να τον κλείσω. Πάμε λίγο, πάμε. Panna burro. Το κλείνω, Μαναμπούνο. το κλείνω. Όχι, περίμενα να το βάλω στη βάση μου και κλείνουμε. Κλείνουμε, Ναι. να μην μας το κλέψουνε. Ναι. Κλείνουμε. Περίμενα πάρω τα λεφτά. Πάτα όλα και να κλείσουμε και να κλείσουμε. Τελευταίο, κάτσε να το ονομάσω και level. 11, ωραία. Κλείνουμε. Αυτή ήταν η βάση μου παιδιά. Τα λέμε, γεια σας.